Γεια σας. Βρισκόμαστε στο δεύτερο πάνελ κυκλικής οικονομίας, στο πλαίσιο λοιπόν προγράμματος Greenland, τα NECB-Med, και είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που κοντά μας έχουμε τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ένωσης Γενικών Γραμματέων Τοπικής Αυτοδιοίκησης Κλεισθένης. Είναι πολιτικός, είναι διοικητικός επιστήμον, διδάκτορας διεθνών σχέσεων και ένας άνθρωπος της αυτοδιοίκησης, και χαιρόμαστε πάρα πολύ, κύριε Χριστάκη, που σήμερα θα μιλήσουμε για πράσινη μετάβαση και καλές πράσινες πρακτικές. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και για το ενδιαφέρον για τα θέματα αυτά, γιατί όντως η προοπτική τους στην αυτοδιοίκηση, τώρα έχουμε και μια νέα δημοτική θητεία 2024-2028, είναι πάρα πολύ μεγάλο, και ειδικότερα για το θέμα της πράσινης μετάβασης, γιατί βλέποντας πραγματικά το ενδιαφέρον για τα θέματα αυτά, γιατί καμιά φορά οι αυτοδιοικητικοί μπερδεύουν το περιβάλλον μόνο με τα απορρίμματα, το οποίο δεν είναι έτσι. Είναι μια σειρά από δημόσιες πολιτικές υπέρ του περιβάλλοντος. Ήταν μια πολύ μεγάλη εκδήλωση με θέμα πράσινη μετάβαση και η κυκλική οικονομία. Οπότε είμαστε στη διάθεσή σας για ό,τι μας θέσετε να το δώσουμε μια απάντηση λίγο πιο προσδιορισμένη στα αυτοδιοικητικά θέματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ο δεύτερος καλεσμένος μας είναι ο κύριος Γιώργος Καραχρήστος, επαγγελματίας του τουρισμού και φυσικά των media. Έχει εντρυφήσει όμως πάρα πολύ στα άδυτα του τουρισμού εδώ και πολλές δεκαετίες. Γεια σας, κύριε Καραχρήστο. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για το κάλεσμα που μας έχετε δώσει. Νομίζουμε ότι αν συνδυαστεί η πράσινη οικονομία και η κυκλική οικονομία σε σχέση με τον τουρισμό, θα έχουμε σοβαρό αποτέλεσμα. Και το ξέρουμε αυτό γιατί τα λέμε συνέχεια ότι κακώς έχει γίνει μόνο η μεγάλη βιομηχανία της χώρας ο τουρισμός. Εάν αυτό συνδυαστεί με την κυκλική οικονομία και την πράσινη ανάπτυξη, θα έχει τεράστιο όφελος και για την οικονομία της χώρας, αλλά και όλη αυτή την κουβέντα που γίνεται για την ανακύκλωση των προϊόντων κτλ. Νομίζω είναι σημαντικό ο τουρισμός να συνδεθεί και με αυτό το θέμα. Και νομίζω ότι να κάνω μια εκτίμηση δική μου, ότι δεν έχει συνδεθεί στο μέγεθος αυτό που χρειάζεται. Έτσι, όπως πολλά πράγματα στον τουρισμό δεν έχουν συνδεθεί με διάφορους τομείς της οικονομίας, αλλά νομίζω και με την ανακύκλωση και την πράσινη ανάπτυξη και με τους επαγγελματίες που ασχολούνται με αυτό το αντικείμενο, αν ασχοληθούν θα έχει μεγάλη απήχηση. Πάρα πολύ όμορφα. Το πρόγραμμα, το λεγόμενο Greenland NECB-Med, είναι ένα πρόγραμμα που αποτελείται από 7 εταίρους στην ουσία, οι οποίοι εντρυφούν στην κατάρτιση μιας πιο, ας το πούμε, χαμηλής βαθμίδος ομάδας ανθρώπων, οι οποίοι όμως από τη στιγμή που μπαίνουν στο κομμάτι της εξειδικευμένης γνώσης, μπορούν να έχουν μια καλύτερη πρόσβαση και δυναμική στην αγορά εργασίας. Σε πάρα πολλά πράγματα που έχετε κάνει, κύριε Χριστάκη, είδαμε ότι είναι άρρηκτα συνυφασμένο αυτό ακριβώς το κομμάτι. Το πώς μπορούμε να περάσουμε από τη θεωρία στην πράξη. Θέλετε να μας πείτε για κάποιες από τις καλές πράσινες πρακτικές? Λοιπόν, χαίρομαι που εντοπίζετε αυτό τον τομέα δραστηριότητας. Καταρχάς, υπάρχει μια μαγική λέξη που λέγεται η σύνδεση της πράσινης οικονομίας με την κοινωνική οικονομία. Είναι γεγονός ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει φύγει πλέον από το μοντέλο, αν θέλετε, της έννοιας της έντασης κεφαλαίου και έχει πάει στο μοντέλο της έντασης εργασίας. Γιατί η λογική ήταν ότι στην ουσία παράγουμε από μεγάλες δομές ένα υπερπροϊόν, το οποίο μετά δημιουργούμε μια επιδοματική πολιτική. Αυτό κάπου έχει κάποιο όριο. Έτσι, και μάλιστα είναι κακό γιατί δημιουργεί και μια, ας πούμε, λάθος κουλτούρα, έτσι, σε διάφορα κοινωνικά στρώματα. Επίσης, αυτό που δεν πίστευε κανένας είναι ότι πλέον έχουμε, και δεν έχει να κάνει με την πτωχοποίηση τμήματος του πληθυσμού, έχει να κάνει με την έννοια ότι ένα τμήμα του πληθυσμού δεν προχωράει στις εκπαιδευτικές βαθμίδες. Άρα πρέπει να δούμε σε τι βαθμό μπορούμε να συνδέσουμε, όπως το είπατε, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, ένα τμήμα της πράσινης οικονομίας, το οποίο δηλαδή να είναι πράσινες δεξιότητες σε άτομα χαμηλής εξειδικευσής, τα οποία να μπορούν να κάνουν επαγγελματά τα οποία συμβάλλουν στο περιβάλλον, έτσι, αλλά παράγουν και κοινωνικό αποτέλεσμα. Γι' αυτό εμείς
Πιστεύουμε πάρα πολύ, είναι κάτι το οποίο το προωθώ εγώ από το 2016, πράσινη οικονομία, κοινωνική επιχειρηματικότητα. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Αν μας λέει το μοντέλο το ευρωπαϊκό ότι εγώ πρέπει να κάνω διαλογή στην πηγή. Και αυτό γιατί το λέμε το διαλογή στην πηγή? Γιατί το απόρριμμα δεν πρέπει να ταξιδεύει. Σωστά. Γιατί το απόρριμμα παράγει απόρριμμα. Γιατί βασικά μολύνει. Λοιπόν, άρα στην ουσία πρέπει να βρω τρόπους όπου να εκπαιδεύω στο μέτρο που χρειάζεται αυτές τις κοινωνικές ομάδες που τις λέμε συνήτη, μάλιστα είναι ο ευρωπαϊκός όρος. Έτσι, γιατί τυχαίνει να τρέχω και στο Δήμο που είμαι γενικός γραμματέας 2 τέτοια προγράμματα. Να καταλαβαίνω τι σημαίνει green, τι σημαίνει digital, βασικές δεξιότητες. Δηλαδή, πώς η χρήση του κινητού μπορεί να γίνει δεξιότητα και να μπορώ μετά να συμμετέχω με κάποια δραστηριότητα η οποία είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντική. Είναι υποφελής για μένα, κερδίζω και σίγουρα κερδίζει και η κοινωνία εκεί, μειώνοντας το απόρριμμα ή μετατρέποντάς το σε ένα είδος τμήματος διαδικασίας κυκλικής οικονομίας. Δηλαδή, αν μπορεί να γίνει ξανά επανάχρηση, αν μπορώ να το επισκευάσω ή αν τελικά το ανακυκλώνω. Γίνανε κάποιες προσπάθειες από την κυβέρνηση το 2017. Δεν φτάσαμε εκεί που έπρεπε. Νομίζω έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε στην αυτοδιοίκηση ακόμα. Και αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι υπήρχαν οι λεγόμενες κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις. Αυτές είναι με μια νομοθεσία που έγινε το 2012 καταρχάς και με μια επικαιροποίηση με ένα νόμο του 16, ο 4430 του 16, είναι η επικαιροποίηση των κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων. Δηλαδή με την έννοια ότι μπορώ εγώ σαν Δήμος να συνεργαστώ με μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση ώστε να συνδέσω πράσινη οικονομία και κοινωνική οικονομία. Ναι, μπορώ. Δηλαδή μπορώ ας πούμε π.χ. να της δώσω τη διαχείριση κάποιων πλατιών ώστε να κρατάω καθαρές κάποιες πλατείες. Και όταν λέμε καθαρές, να τις κάνω και πράσινες. Π.χ. ας πούμε να βάζω αστικό εξοπλισμό. Αστικό εξοπλισμό λέμε τα καδάκια, λέμε τα παγκάκια, λέμε όλα αυτά τα οποία είναι πρόσθετες κατασκευές σε ένα κοινό στο χώρο, τα οποία να είναι στην ουσία μετασκευή από ένα απόρριμμα που γίνεται από την τοπική κοινωνία ή να συντηρείται με περιβαλλοντικά μέσα, ώστε να μην καταστρέφεται, να μην βανδαλίζεται. Λοιπόν, και στην ουσία αυτό να γίνεται σημείο αναφοράς. Είχαμε τέτοια παραδείγματα σε περιοχές όπως το Μουζάκι, στην Καρδίτσα, όπως ήταν ένας πολύ προωθημένος δήμος στα θέματα αυτά. Επίσης, πολύ καλό παράδειγμα ήταν ο Δήμος Κο. Ναι. Έτσι, πολύ σοβαρή δουλειά στα θέματα αυτά. Και μια πολύ καλή δουλειά έγινε την προηγούμενη δεκαετία στο Δήμο Καλαμάτας. Δηλαδή, είδε ενδεείς κοινωνικές ομάδες, οι οποίες με κάποια χαμηλή εξειδίκευση μπορούσαν να προσφέρουν περιβαλλοντικά στην περιοχή και να μπορούν να διαφυλάξουν κατά κάποιο τρόπο και το προστοζήν τους. Νομίζω ότι είναι η επόμενη μέρα. Τώρα μου δίνει και την ευκαιρία να διαφημίσω και ένα βιβλίο που έχω γράψει το 2013. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό διδάσκεται σε κέντρα διαβίου μάθησης των Δήμων της χώρας. Λέγεται Πράσινη Επιχειρηματικότητα. Με την έννοια ότι αυτό που έκανες, συνέχισε να το κάνεις. Απλά κάνε το λίγο πιο οργανωμένα, κάνε το με καλύτερο σχεδιασμό. Βάλε και μια περιβαλλοντική διάσταση και αν μπορείς πιστοποίησέ το κιόλας. Γιατί αυτή η πιστοποίηση περιβαλλοντική σου δίνει συγκριτικό πλεονέκτημα, σου δίνει μια καλύτερη τιμή στο προϊόν το οποίο παράγεις, στην υπηρεσία που παρέχεις. Άρα αυτό είναι πάλι μια άλλη σύνδεση, πιο οργανωμένη σύνδεση της πράσινης οικονομίας με την κοινωνική οικονομία. Άρα δηλαδή κοινωνική επιχειρηματικότητα. Είναι πάρα πολύ σημαντικά τα όσα μας είπατε, γιατί στην ουσία βοηθάνε τόσο στην βιώσιμη ανάπτυξη, η οποία στην ουσία καταλήγει και στο quality of life, στην ποιότητα ζωής. Σύμφωνα. Και νομίζω ότι είναι μια άρρηκτη αλυσίδα τόσο από τον ιδιωτικό βίο να περάσουμε και στον επιχειρηματικό, από τη στιγμή που είμαστε όλοι τμήματα ενός οικοσυστήματος. Θα ήθελα να δώσω λίγο τη λεκτική σκητάλη στον συνομιλητή σας, τον κύριο Καραχρήστο, και να σας ρωτήσω ευθέως, κύριε Καραχρήστο, επειδή έρχεστε σε καθημερινή τριβή και επαφή με τους επιχειρηματίες του τουρισμού καταρχήν, κατά πόσο έχει αλλάξει αυτού του είδους η νοοτροπία? Υπάρχουν ευοικοταότητα στο να ακούσουν νέα πράγματα? Είτε αναφερόμαστε σε πιστοποιήσεις, είτε αναφερόμαστε σε ειδικές σημάνσεις που να έχουν σύνδεση με το περιβάλλον και ένα πιο οικολογικό πρόσημο. Είναι σημαντικό ότι τα τελευταία χρόνια γίνεται μια προσπάθεια. Γίνεται μια προσπάθεια γιατί η προσπάθεια αυτή δεν είναι ότι έχει κατανοηθεί σώνει και καλά από τους επαγγελματίες που ασχολούνται με τη βιώσιμη ανάπτυξη, την κυκλική οικονομία κτλ.
αλλά είναι μέσα στα ISO που χρησιμοποιούν και οι μεγάλοι tour operators κτλ. Που ζητούν τέτοιες επισημάνσεις, οπότε αναγκαστικά, θέλοντας και μη, αρχίζουν να δραστηριοποιούνται ιδιαίτερα, για να τα λέμε έτσι όπως είναι τα πράγματα, ιδιαίτερα οι μεγάλες αλυσίδες. Δηλαδή μικρές αλυσίδες, μικρά ενοικιαζόμενα δωμάτια, μικρά ξενοδοχεία κτλ. Δεν νομίζω ότι ασχολούνται ή έχουν ασχοληθεί. Εγώ νομίζω, μιας και το κουβεντιάζουμε σήμερα, νομίζω ότι είναι σημαντικό και θα έχει μεγαλύτερη και πιο γρήγορη ανάπτυξη να δεθεί η Κεντρική Ένωση Δήμων και Κοινοτήτων σε σχέση με τους φορείς του τουρισμού για τέτοια εξειδικευμένα σεμινάρια και ειδικότητες οι οποίες μπορούν να γίνουν. Παραδείγματος χάρη, μέσα στις εκθέσεις πρέπει να αρχίζουν να συζητιούνται τα θέματα αυτά. Δηλαδή, τώρα ξέρω εγώ, είναι η φιλοξένεια. Εμείς το αναγγέλω εγώ από τώρα ότι τον Απρίλιο έχουμε μια έκθεση τουρισμού που την οργανώνουμε, που θα είναι πολλές περιφέρειες και δήμοι, οπότε μπορούμε να βάλουμε μια τέτοια θεματολογία και να τη συζητήσουμε. Γιατί το θέμα είναι να το καταλάβουν ότι και να έχουν και μια ανταπόκριση και οικονομική πάνω σε αυτή την ανακύκλωση. Και πρέπει να καταλάβουν όλο το μέγεθος της ανάπτυξης της οικονομίας της χώρας, εάν δημιουργηθεί αυτή η ανακύκλωση. Δηλαδή πρέπει να ξαναεπανέλθουμε στην επαναχρησιμοποίηση ορισμένων πραγμάτων και όχι αγοράζω, το παίρνω, το πετάω. Αυτό, εάν συνεχιστεί, είναι λάθος και για την οικονομία της χώρας και για το περιβάλλον και μια σειρά άλλα πράγματα. Τώρα πρέπει να κάνουμε ολόκληρη κουβέντα να την αναλύσουμε. Γι' αυτό είχαμε σήμερα. Αλλά νομίζω ότι είναι σημαντικό να δεθεί όλο αυτό το σκεπτικό με το κομμάτι του τουρισμού. Γιατί όταν μιλάμε για τον τουρισμό στην Ελλάδα, μιλάμε για το 20% του εθνικού ακαθαριστού προϊόντος. Οπότε, αφού είναι το 20%, καταλαβαίνουμε και τι απήχηση έχει σε όλες αυτές τις ενέργειες το 20%. Εξαιρετικά. Με καλύψατε πλήρως και χαίρομαι ιδιαίτερα. Επανέρχομαι στον πρώτο μου καλεσμένο, λοιπόν, στον κύριο Χριστάκη. Καταρχήν θα θέλαμε, αν έχετε και εσείς αυτή τη διάθεση, στο πλαίσιο του προγράμματος Greenland, να χρησιμοποιήσουμε ως εκπαιδευτικό υλικό το βιβλίο για την πράσινη επιχειρηματικότητα. Στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτολεξή. Μπορώ να προσθέσω κάτι σε αυτό που είπε ο συνάδελφος. Παρακαλώ. Κύριος Καραχρήστος, λοιπόν, να πω κάτι. Είναι γεγονός ότι πλέον τα προαπαιτούμενα που έχουν οι μεγαλύτεροι operators είναι κατεξοχήν περιβαλλοντικά. Αυτό λοιπόν εμένα με οδηγεί στο εξής. Επειδή είμαι κριτικός, βλέπω ότι η τάση τα τελευταία 15-16 χρόνια είναι ότι δεν γίνονται πλέον τόσο μεγάλες μονάδες. Όταν εννοώ μεγάλες μονάδες, πιο βιομηχανοποιημένες εννοώ. Έτσι. Γίνονται μεγάλες μονάδες σε επίπεδο κλινών, αλλά όχι σε επίπεδο εκμετάλλευσης του χώρου. Δηλαδή συγκροτήματα τύπου πολυκατοικίας. Γιατί κατάλαβαν ότι δεν μπορεί αυτό που ζει στη χώρα που έρχεται ως τουρίστας να το ζει και εδώ, με βιομηχανοποιημένα προϊόντα ή και πλαστικά ενδιάμεσα μέσα χρήσης. Άρα, η έννοια ότι δεν θέλω πλέον υλικά μιας χρήσης, ότι θέλω λίγο περισσότερο περιβάλλον, θέλω περισσότερο πράσινο, θέλω περισσότερο υλικά τα οποία αναπνέουν, όπως ας πούμε η πέτρα σκύρου, λέω ένα παράδειγμα, δεν είναι πλέον ζητούμενα, είναι απαιτητά. Και μάλιστα η έννοια έχει απόλυτο δίκιο ότι θέλω να έχεις οπωσδήποτε ας πούμε το 14001 το ISO, θέλω να έχεις μια σειρά από άλλα πράγματα. Και βλέπουμε ότι η τάση και στη βιομηχανία που είναι ειδικά στον τουρισμό πλέον να είναι μεγαλύτερη έκταση, περισσότερο πράσινο, εναλλαγές φυτικού υλικού, ψυχρά υλικά για να βοηθάνε στη διαδικασία της θερμότητας και μάλιστα αυτό που μου έκανε εντύπωση ειδικά φέτος το καλοκαίρι ήταν ότι και τα μικρά πρακτορεία πλέον πάνε στην ίδια λογική. Να ξέρετε κύριε Καραχρήστο. Και μιλάω για την Κρήτη. Δηλαδή ότι σου λέει εγώ θέλω τα υλικά που χρησιμοποιείς, το φαγητό που σερβίρεις, τα υλικά με τα οποία έχεις βάψει τους τοίχους, να είναι φιλικά προς το περιβάλλον, να μην είναι τοξικά, έτσι, ακόμα και τα έπιπλα που χρησιμοποιείς ή δυνατόν να φαίνεται ότι είναι πιστοποιημένα από κάποια επανάχρηση, από κάποια επισκευή ή από κάποια ανακύκλωση. Γιατί αυτό το eco-friendly αγγίζει πάρα πολλούς όσον αφορά
τη δική τους πλέον όχι απλά νοοτροπία, αλλά επιλογή ζωής. Είναι επιλογή ζωής να πηγαίνω κάπου όπου βρίσκομαι κοντά στο περιβάλλον και έχει και μια οικολογική ευσυνειδησία. Εσείς στο βιβλίο σας αναφέρετε την περιβαλλοντολογική ευαισθησία και ήθελα να σας ρωτήσω. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Δηλαδή πρέπει, και μάλιστα σε ένα συνέδριο που είχαμε κάνει τον Μάιο, όπως το ανέφερα προηγουμένως, είναι ότι πρέπει να δημιουργήσουμε την αίσθηση της περιβαλλοντικής ευθύνης, παύλα συνείδησης. Γιατί είναι κάποιος ευαίσθητος, αλλά πλέον δεν αρκεί αυτό. Πρέπει να καταλάβω ότι πλέον η ευαισθησία μου έχει γίνει συνείδηση, έχει γίνει, ας πούμε, ευθύνη. Άρα εγώ ζητάω το χαρτί, το οποίο χρησιμοποιώ στην τουαλέτα, να είναι ανακυκλώσιμο. Το χαρτί το οποίο χρησιμοποιώ στην υπηρεσία μου, καταρχάς να μην τυπώνω, πρώτον, και δεύτερον, να ψηφιοποιώ, γιατί αυτό μου μειώνει πάρα πολύ και το χώρο, ο οποίος μετά μου περιορίζει το ζωτικό μου χώρο μέσα σε ένα γραφείο. Και θα σας πω μετά και δύο λόγια γι' αυτό. Και φυσικά και το χαρτί. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Όταν ήμουν γενικός γραμματέας στο Δήμο Αμαρουσίου, εμείς είχαμε πιστοποίηση για όλες τις διεργασίες μας 100% ανακύκλωση. Ποιο ήταν λοιπόν το αστείο της υπόθεσης? Ότι το χαρτί το οποίο χρησιμοποιούσαμε για διοικητική χρήση είχε στίγματα. Γιατί δεν πλένεται ο πολτός με διοξίνη, για ένα λευκό, και μάλιστα επειδή κάναμε μια επικοινωνία σε όλη την Ελλάδα, λοιπόν, και λόγω της ιδιότητας του Γιώργου του Πατήλιου, τότε του Δημάρχου Αμάρουσιου, και της δικής μου ως Προέδρου των Γενικών, με παίρναν συνάδελφοι δήμαρχοι και οι υπηρεσίες και μου λέγανε: καλά, δεν τρεπόσαστε. Είναι δυνατόν να χρησιμοποιείτε χαρτί το οποίο είχε πάνω στίγματα και βρωμιές? Δεν θα μπορούσατε να πάτε ένα καθαρό χαρτί? Εκεί λοιπόν τους εξηγούσα ότι μάλλον έχουν μείνει κάποια βήματα πίσω και ότι εμείς δημιουργούμε συγκριτικό πλεονέκτημα και είμαστε οι πρώτοι που επέλεγε το κράτος για να μας δώσει κάποιες χρηματοδοτήσεις για περιβαλλοντικά θέματα, ακριβώς γιατί είχαμε από πριν κατακτήσει επίπεδα τα οποία εκείνοι θα έπρεπε να βάλουν ένα σχεδιασμό να το κάνουν. Όπως παραδείγματος χάρη, είναι καλό να το αναφέρω αυτό, πέρα από το χαρτί, τα λιπάσματα. Τα λιπάσματα που χρησιμοποιούσαμε στα φυτικά υλικά μας, στα φυτόρια, στους κήπους που κάναμε στην Δήμο, στις αυλές των σχολείων, ήταν μόνο eco-friendly. Και μάλιστα πολλές φορές μου έλεγε η υπηρεσία: μα δεν είναι σπατάλη χρημάτων γενικά να δίνουμε τριπλάσια χρήματα για να πάρουμε κάτι που είναι eco-friendly σε σχέση με κάτι άλλο? Του έλεγα: αυτό που δεν βλέπεις εσύ είναι τη γενική εικόνα. Η γενική εικόνα λοιπόν είναι ότι δημιουργεί τεράστιες υπεραξίες στο σύστημα σαν σύστημα, είτε είναι δήμος, είτε είναι ξενοδοχείο, είτε είναι μονάδα φιλοξενίας. Έτσι, και εμείς μπαίνουμε σε παιδεία που αν μέναμε στα κλασικά δεν θα μπαίναμε ποτέ. Έτσι. Ένα παράδειγμα. Χθες, αυτό είναι το δώρο μου, είναι eco-friendly και είναι recycled PET. Όταν λοιπόν το πιάνεις είναι άκρος φιλικό όσον αφορά την απτική διαδικασία. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το συγκεκριμένο. Είναι από την Πανελλήνια Ένωση Γενικών Γραμματέων Τοπικής Αυτοδιοίκησης Κλεισθένης, στο φόρουμ που είχε διεξαχθεί. Όταν λοιπόν ήρθα σε επαφή με το υλικό, συνειδητοποίησα τη διαφορά και λέω: α, υπάρχει και αυτή η εναλλακτική. Βέβαια. Αυτό λοιπόν τώρα είναι. Αυτό τι είναι τώρα? Γιατί δεν πρέπει να λέμε μόνο ότι είμαστε ευαίσθητοι, πρέπει να το κάνουμε και πράξη. Έτσι. Αυτό μου θυμίζει πολλές φορές που λέμε ότι είμαι ευαίσθητος και δεν φοράω τη ζώνη μου και περιμένω, αφού έχω μάθει τα παιδιά μου να φοράνε τη ζώνη, να μου κάνουν παρατήρηση και να τη βάλω κι εγώ. Έτσι. Πιστεύω ότι κάθε μεσοικογένεια το έχει ζήσει αυτό. Το ίδιο πράγμα λοιπόν και με την τσάντα. Τι λέμε λοιπόν? Δεν μπορεί να μιλάμε για πράσινη μετάβαση και κυκλική οικονομία και να χρησιμοποιούμε πλαστικά. Έτσι λοιπόν τι είπαμε? Ότι αυτό που θα δώσουμε στους ομιλητές μας για να τους κάνουμε πολλαπλασιαστές της διαδικασίας είναι η τσάντα που θα έχουν για το λάπτοπ ή το τάμπλετ τους, κατά κάποιο τρόπο, θα είναι από ανακυκλωμένα μπουκάλια μόνο. Γι' αυτό είναι και το PET. Έτσι. Γιατί υπάρχουν και άλλα είδη πλαστικών τα οποία είναι τοξικά. Άρα δεν είναι ότι γενικότερα ανακυκλώνουμε και είναι όλα καλά και άγια. Καμία σχέση. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ επιλεκτικοί και σε αυτό που παίρνουμε και στα θέματα της ανακύκλωσης σαν υποπροϊόντα. Να πω εδώ μάλιστα ότι ένα βασικό κομμάτι της κυκλικής οικονομίας είναι ότι αυτό επιβάλλει και ένα καινούριο σχεδιασμό. Δηλαδή η ανακύκλωση δεν επιβάλλει καινούριο σχεδιασμό στη διαδικασία τη βιομηχανική. Όχι. Η κυκλική οικονομία επιβάλλει. Δηλαδή σου λέει τα εξαρτήματα όλα τα οποία θα χρειαστείς και τα υλικά για να φτιάξεις κάτι πρέπει να τα φροντίσεις από το σχεδιαστήριο να είναι με τέτοιο τρόπο που να είναι ή να επαναχρησιμοποιούνται ή να επισκευάζονται εύκολα ή να ανακυκλώνονται. Βλέπετε είναι συν δύο πράγματα. Λοιπόν, υπάρχουν τώρα εδώ και 12 χρόνια εταιρείες αυτοκινήτων που έχουν φτάσει στα αυτοκίνητα που παράγουν πλέον σήμερα να είναι στο 90% κυκλικής οικονομίας. Δηλαδή η ζάντα, ας πούμε, ότι δεν την ανακυκλώνεις, την επαναχρησιμοποιείς.
Άρα τι κάνουμε, προτυποποιούμε τις ζάντες, ώστε να μπορεί μετά με ένα απλό βάψιμο, έτσι, να την επαναχρησιμοποιήσει. Να μου πείτε, γιατί δεν τελειώνει, γιατί είναι όπως το αλουμίνιο που έχουμε το κουτάκι, είναι πιο χρήσιμο. Είναι πιο εύκολο να το λιώσουμε και να το ξανακάνουμε ένα νέο υλικό, γιατί αν πάρουμε, αν τα λιώνουμε όλα ξανά και τα ξανακάνουμε την αρχή, πάλι σπαταλάμε ενέργεια, η οποία τελικά αυτό δημιουργεί αρνητικό ανθρακικό αποτύπωμα. Επομένως, άρα αλλάζει τρόπο σκέψης, αλλάζει φιλοσοφία, αλλάζει τρόπο σχεδιασμού. Έτσι. Και αυτό σιγά σιγά γίνεται και στην καθημερινότητα, στα ξενοδοχεία ή σε άλλα πράγματα που χρησιμοποιούμε. Και στην ουσία προστατεύουμε το περιβαλλοντολογικό μας αποτύπωμα. Αναφερθήκατε πολύ έντονα στον πολιτικό χάρτη πράσινων πρωτοβουλειών όσον αφορά το κομμάτι της αυτοδιοίκησης. Και ήθελα να ρωτήσω, επειδή και οι εταίροι του προγράμματος προέρχονται κατά βάση από τις ζώνες της Μεσογείου, κατά πόσο θα μπορούσε αυτός ο πολιτικός χάρτης των πράσινων πρωτοβουλειών να αγγίξει λοιπόν και τη Μεσόγειο και να γίνει και ένα παρατηρητήριο που να αφορά όλη τη μεσογειακή περιοχή? Θεωρώ ότι είναι μονόδρομος, πρώτα και κύρια. Δεύτερον, θα σας πω ένα παράδειγμα. Είναι γεγονός ότι ο τρόπος που λειτουργούν οι αστικές κοιτίδες, δηλαδή οι αστικές συγκεντρώσεις, βασικά δημιουργούν θερμοκοιτίδες. Άρα, ενώ ας πούμε τη δεκαετία του 60 σχεδιάζαμε και βάζαμε και φυτεύαμε λεύκες, έτσι, τώρα πλέον δεν βάζουμε λεύκες. Έτσι, τώρα τι βάζουμε? Βάζουμε χαρουπιές. Ο λόγος? Ο λόγος είναι ότι οι χαρουπιές αντέχουν περισσότερο στα θερμικά φορτία και σε μεγάλες περιόδους, οι οποίες στην ουσία δεν έχουμε να ποτίσουμε. Και το αστείο της υπόθεσης είναι ότι στην ουσία στα σχολεία πλέον φυτεύουμε χαρουπιές, γιατί όταν το σχολείο είναι κλειστό για 3 μήνες και στην ουσία μπορεί να έχουμε καύσωνες, λοιπόν η χαρουπιά αντέχει. Έτσι, ενώ η λευκά δεν αντέχει, η λεμονιά δεν αντέχει. Άρα αυτό μας κάνει να βλέπουμε και με διαφορετική, αν θέλετε, σκέψη τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τις θερμοκοιτίδες που δημιουργούνται, κάτι που δεν το είχαμε πριν από 30-40 χρόνια. Μία βιοκουλτούρα και μία προοικονομία στην ουσία. Επίσης, χρησιμοποιούμε με διαφορετικό τρόπο το νερό. Ένας πρώτος διδάξας πάρα πολύ σημαντικός στα θέματα αυτά ήταν το Ισραήλ. Έτσι. Δηλαδή, έχουμε 2 εταιρείες οι οποίες χρησιμοποιούν πλέον τη λογική της σταγόνας. Έτσι. Άρα, κάνεις εστιασμένο πότισμα σε συγκεκριμένο φυτό, που σημαίνει πλέον ότι με ένα έξυπνο σύστημα καταγράφεις ποιο είναι το μικροκλίμα της περιοχής που είναι τα φυτά αυτά, άρα και ποια είναι και η ανάγκη τους με αισθητήρες, έτσι, ανάλογα την υπερβολική αύξηση. Γιατί, θα πω ένα παράδειγμα, στη Χερσόνησο, στο Ηράκλειο, αν ανέβει στο οροπέδιο Λασιθίου, η διαφορά είναι μείον 7 βαθμούς. Οπότε, άλλο σχεδιασμό θα κάνεις. Δεν παίρνεις λοιπόν δηλαδή τη διαδικασία που κάνει, ας πούμε, η περιοχή, η παραλιακή ζώνη της Χερσονήσου με αυτό που είναι στο οροπέδιο. Πρέπει να κάνεις άλλη προσεγμένη. Μάλιστα, υπάρχει ένα πανεπιστήμιο, το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, το οποίο έχει να κάνει μια πολύ σοβαρή δουλειά, η οποία τι είναι? Στην ουσία είναι μητρό δέντρων. Και μάλιστα το μητρό των δέντρων, στην ουσία τι λέει? Έχει αισθητήρες που καταμετράνε σε κάθε δέντρο που φυτεύεις το μικροκλίμα της περιοχής με αυτόματο σύστημα αποτισμού. Μην μπερδεύουμε το αυτόματο σύστημα αποτισμού που έχουμε στην αυλή μας. Έτσι. Μιλάμε για κάτι που καταγράφει δεδομένα και που μας ενημερώνει πότε πρέπει να αποτιστεί και τι πρέπει να μπει. Άρα και εξοικονόμηση, αν θέλετε, υδάτινων πόρων κάνουμε και πετυχαίνουμε το μέγιστο στην περιοχή αυτή και σε σχέση με το μικροκλίμα. Ναι, γιατί σε μια περιοχή μπορεί να έχεις και 10 διαφορετικές περιοχές. Άλλες να είναι ψηλά, άλλες να είναι γούβες, άλλες να είναι λιμνάζουσες και ούτω καθεξής. Καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι η επόμενη μέρα. Έτσι. Και μάλιστα να πω εδώ ότι το νερό καθορίζει τη χρήση σε ποια περιοχή και το ξηρικό ή ανθεκτικό σε υψηλές θερμοκρασίες. Και τι άλλο, σας θυμίζω το 2015 είχε γίνει ένα μεγάλο θέμα με το Δήμο Αγίας Παρασκευής. Ήταν η πρώτη φορά που χρησιμοποιήσαμε ψυχρά υλικά για να ρίξουμε ασφαλτικό υλικό. Ήταν η πρώτη φορά που δοκιμάσαμε τη λεγόμενη ψυχρή άσφαλτο. Έτσι, γιατί ένα μεγάλο φορτίο θερμικό στις πόλεις το καλοκαίρι είναι η μαύρη άσφαλτος. Άρα θέλω να πω ότι αρχίζουμε και στο υλικό αυτό, αυτό είναι η πράσινη μετάφραση που λέγαμε. Επίσης, να πω και κάτι άλλο εδώ, ότι τώρα πλέον η λογική είναι πια. Και το κράτος έρχεται και βγάζει την πρόσκληση 12 του Αντώνη Τρίτσι, ναι, και τι μας λέει? Ότι πλέον πρέπει να ξεκινήσει να παίρνει υβριδικά οχήματα. Δηλαδή με αέριο ή με ενέργεια, με ρεύμα. Άρα είναι ένας άλλος τρόπος να μειώσω τα αιωρούμενα σωματίδια, έτσι, και τον άνθρακα, τον οποίο στην ουσία απορρίπτω στο περιβάλλον, γιατί βασικά δεν καίω την βενζίνα. Όχι μόνο αυτό, ας μην ξεχνάμε ότι η περιβαλλοντολογική μόλυνση είναι η 3η αιτία σε παγκόσμιο επίπεδο θανάτου. Εδώ λοιπόν να σας πω ότι έχουμε τα επόμενα 3 χρόνια θα έχουμε μεγάλη μαζική είσοδο στην αγορά ηλεκτρικών οχημάτων.
Και αυτό συνδέεται με μια τεράστια πολιτική ευρωπαϊκή που είναι οι πράσινες μεταφορές και με μια άλλη πολιτική την οποία έχουμε ξεκινήσει με τον ΑΒ βαθμό στην αυτοδιοίκηση που λέγεται βιώσιμη αστική κινητικότητα. Η πράσινη μετακίνηση στην ουσία. Ακριβώς. Δηλαδή, επιστρέφω δημόσιο χώρο, απαγορεύω το αυτοκίνητο να μπαίνει στο κέντρο της πόλης, βάζω ψηφιακά ενεργοποιούμενο όχημα το οποίο κάνει τις μετακινήσεις, αλλά επιστρέφοντας στο χώρο που παλιά έκανα γύρω-γύρω στην πλατεία με το αυτοκίνητο, τώρα μπορώ να περπατήσω με τοπίο παππούς, με το καροτσάκι μητέρα, έτσι, και εγώ με ασφάλεια και να χαρώ πλέον το καινούριο πράσινο, το οποίο αντέχει και στις ψηλές θερμοκρασίες. Όλα αυτά είναι καινούργια πράγματα τα οποία έχουν αρχίσει να δουλεύουν σιγά-σιγά. Εξαιρετικά. Και νομίζω ότι πρέπει να δεθεί με έξυπνες λύσεις πλέον για όλα αυτά. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, ξέρω εγώ που είπατε για το πάρκινγκ και όλα αυτά, υπάρχουν πλέον έξυπνες λύσεις. Δίκιο, οι οποίες μπορείς να βρεις ελεύθερο σημείο και χώρο στάθμισης. Οπότε να μην γυρνάς σαν παλαβός γύρω-γύρω για να βρεις κατευθείαν θέσεις. Δηλαδή υπάρχουν πολλά εξελιγμένα πράγματα τα οποία πρέπει να μπουν στη ζωή. Γι' αυτό είπαμε green and digital skills. Έτσι, δηλαδή αυτά πάνε μαζί πλέον. Και ας μην ξεχνάμε και την ψηφιακή καινοτομία, την τεχνητή νοημοσύνη, η οποία πλέον μας δίνει όλες αυτές τις λύσεις. Είμαστε λοιπόν στο πρόγραμμα Greenland, NECB Med. Βλέπουμε τους παράγοντες, αν θέλετε, και τις παραμέτρους της κυκλικής οικονομίας, της κυκλικής ουδετερότητας. Και σήμερα εμπλουτίσαμε και εμείς τις γνώσεις μας ως δημοσιογράφοι και επικοινωνητές επάνω σε θέματα που αφορούν λοιπόν την περιβαλλοντολογική δημοσιογραφία και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δύο και θα ήθελα να κλείσετε ο καθένας από μία ευχή για το περιβάλλον. Κύριε Καραχρήστο, ο λόγος εσάς. Εγώ νομίζω ότι επειδή ήταν πολλά ενδιαφέροντα πράγματα που είπε ο συνομιλητής μου κτλ., νομίζω ότι είναι μία ευκαιρία σήμερα, μιας και βρεθήκαμε, ότι να δέσουμε όλο αυτό το πράγμα σε σχέση με τον τουρισμό. Νομίζω ότι είναι σημαντικό, απλώς το ξαναλέω για άλλη μια φορά, ότι είναι τεράστιο το μέγεθος του τουρισμού, κακώς για μένα είναι το 20% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος, αλλά νομίζω ότι πρέπει να γίνει μια σημαντική δουλειά ώστε να μάθει ο κόσμος του τουρισμού να δουλεύει πάνω σε αυτή τη βάση. Γιατί αύριο θα είναι και αργά και για τους ίδιους. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Χριστάκη. Να συμπληρώσω αυτό στον κύριο Χαραστήστο, να πω το εξής, ότι ο τουρισμός στην Ελλάδα την επόμενη δεκαετία θα αυξηθεί περίπου 50%. Δηλαδή μπορεί να φτάσουμε και τα 50 εκατομμύρια τουρισμό στην Ελλάδα. Σημαίνει ότι η πράσινη οικονομία είναι μονόδρομος, γιατί η πράσινη οικονομία είναι ο τουρισμός ο οποίος αποφέρει, δημιουργεί καινούργιες θέσεις εργασίας ποιοτικές, έτσι, και βοηθάει και το περιβάλλον να αλλάξει προς όφελος και της τοπικής αυτοδιοίκησης και της τοπικής κοινωνίας. Τώρα, για να κλείσω και εγώ το δικό μου αν θα πω το εξής. Ακούω το παιδί μου αυτό που μου λέει, μου μετατρέπει την περιβαλλοντική μου ευαισθησία σε περιβαλλοντική συνείδηση και ευθύνη, γιατί δεν μπορώ να διδάσκω κάτι και μετά εγώ να μην το κάνω. Άρα, σαν πολίτης, γίνομαι καλύτερος και ζητάω περιβαλλοντικές υπηρεσίες. Έτσι. Άρα, λοιπόν, ζητάω και την τοπική αυτοδιοίκηση να γίνει πιο σοβαρή, να τρέξει πιο γρήγορα τα πράγματα, να μου τρέξει πράσινες μεταφορές, να μου δώσει ξανά πίσω τον δημόσιο χώρο που μου πήρε, έτσι, να χρησιμοποιεί φιλικά προς το περιβάλλον υλικά, να μην κόβει δέντρα, να μου φυτεύει δέντρα, έτσι, και να με μαθαίνει για να τα υιοθετώ. Εξαιρετικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο. Σας είχαμε σήμερα εδώ. Εμείς πολύ. Στο πλαίσιο του Greenland, στην ουσία το σημερινό επεισόδιο αναφέρεται στην κεφαλοποίηση του προγράμματος και νομίζω ότι όλες αυτές οι βέλτιστες πρακτικές τόσο από το χώρο του τουρισμού αλλά και της τοπικής αυτοδιοίκησης θα συγκλίνουν στο να εμπνεύσουν ανθρώπους, να σχεδιάσουν, να νομοθετήσουν και φυσικά να υλοποιηθούν ώστε και το brand name της χώρας να αποκτήσει μια προστιθέμενη υπεραξία. Greenland, ευχαριστούμε πάρα πολύ και συνεχίζουμε να μαθαίνουμε, να λειτουργούμε λοιπόν ως μαθητές επάνω στο πλαίσιο της κυκλικής οικονομίας για να εμπλουτίσουμε τη βιοκουλτούρα μας. Σας ευχαριστούμε πολύ.